Γιατί με γυροφέρνεις, Παναγί? Τι θέλεις? Αφεντικό. Θέλω κάτι να σου πω, αλλά διστάζω. Γιατί διστάζεις? Μπαμπούλας είμαι. Δεν είσαι μπαμπούλας, αφεντικό είσαι. Αλλά τα αφεντικά και οι μπαμπούλες είναι πρώτα ξαδέρφια. Άστα αστεία και λέγε τι θέλεις. Να το πω? Πες. Θα το πω. Όταν όμως το πω μη μου πεις δεν το πες. Όχι. Λέγε. Αφεντικό. Θέλω να με δανείσεις 2.000 και στο τέλος του μηνός θα μου τα κρατήσεις από το μισθό μου. 2.000? Μάλιστα 2.000. 2.000 δεν έχω τώρα πάνω. Αλλά θέλεις να σε δανείσω 1.000. Πού το φέρτο? Πάρε το. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε πάτσι. Έλα εδώ. Τι πάτσι? Να δεν σου χρωστάω τίποτα. Τι λες μωρέ, τρελός. Τώρα δεν σε δάνεισε 1.000. Αφεντικό. Τι σου ζήτησα? 2.000. Εσύ τι μου δώσες? 1.000. Τι μου χρωστάς ακόμα? 1.000. Εγώ τι σου χρωστάω? 1.000. Ένα μου χρωστάς, ένα σου χρωστάω. Πάτσι. Έτσι είναι. Αν πώς αλλιώς είναι. Ρώτα και το λογιστή σου. Μου ζήτησε 2.000. Του δώσα ένα. Μου χρωστάει ένα. Του χρωστάω ένα. Έχει δίκιο. Έτσι.